Παναγία μου, έφαγα πολύ φασολάδα. Παιδιά, μήπως έχετε καμιά αγαπημένη φασολάδα? Θέλω να σας πω ότι πριν λίγο καιρό αγόρασα ένα κινητό τις χιλιάδες. Δεν ξέρω τι να έχω πάθει, έχω φάει φασολάδα έως τις 5 η ώρα το πρωί. Δεν ξέρω τι έχει γίνει με το κεφάλι μου, έφαγα και το χιλιάδες φασολάδες. Μήπως έχετε κανένα μωρό να βάλω στο πισινό μου, επειδή έχω μια ηλεκτρική σκούπα στο σπίτι μου για να την βάλω μέσα. Είμαι χριστιανός, αλλά πιστεύω ότι ο Σατανάς θα με χτυπήσει στο πισινό επειδή είναι χονδρός. Ναι, να σας πω και κάτι. Είμαι στην πραγματικότητα, με λένε Αντώνη Τριανταφυλλίδη και είμαι ένας άθεος. Είπα ότι έκανα αυτοκτονία και μετά έκανε βλακίες. Μην ακούτε κανέναν αυτές τις βλακίες που λένε. Αυτό ήταν ένας ψεύτικος εαυτός μου του Σατανά που έστειλε. Παρακαλώ μην τον ακούτε. Έστειλε ένα παιδάκι βλακίες και είπα ότι η μάνα του ήταν δεν πρέπει να νοιάζονται τι βλέπουν τα παιδιά τους και τέτοια, επειδή είναι χονδρός αυτό το παιδί. Το παιδί είναι χονδρό. Πάντως θέλω να σας πω κάτι. Έφαγα ξανά φασολάδα το πρωί επειδή έφαγα ρεβίθια για μεσημεριανό. Σταματήστε να τρώτε ηλεκτρικές καρέκλες για πρωινό. Πάτε φασολάδα. Πάτε φασολάδα παρακαλώ. Η στόλα με τον πατρός. Παρακαλώ. Πάτε φασολάδα. Φασολάδα. Φασολάδα πάτε. Πάτε φασολάδα. Ναι, μένω και στην Κρήτη. Καλημερούδια σας. Θέλω να σας πω ότι πιστεύω στο χριστιανισμό. Καλή νύχτα. Παναγία μου η φασολάδα μου.